Κεφάλαιο 24. Φεύγοντας λοιπόν ο Ιησούς έβγαινε από το ναό και οι μαθητές του πλησίασαν να του δείξουν τα οικοδομήματα του ναού. Αυτός αποκρίθηκε και τους είπε: «Δεν τα βλέπετε όλα αυτά? Αληθινά σας λέω, δεν πρόκειται να αφαιθεί εδώ πέτρα πάνω σε πέτρα που να μην γκρεμιστεί». Ενώ καθόταν στο όρος των ελαιών, τον πλησίασαν οι μαθητές ιδιαιτέρως λέγοντας: «Πες μας, πότε θα γίνουν αυτά και ποιο θα είναι το σημείο της παρουσίας σου και της τελικής περίοδου του συστήματος πραγμάτων?» Και απαντώντας ο Ιησούς τους είπε: «Προσέχετε μη σας παροδηγήσει κανείς, διότι πολλοί θα έρθουν με βάση το όνομά μου λέγοντας: Εγώ είμαι ο Χριστός, και θα παροδηγήσουν πολλούς. Πρόκειται να ακούσετε πολέμους και ειδήσεις για πολέμους. Κοιτάξτε να μην τρομοκρατηθείτε, διότι αυτά πρέπει να γίνουν, αλλά δεν είναι ακόμη το τέλος. Διότι θα σηκωθεί έθνος εναντίον έθνους και βασιλεία εναντίον βασιλείας και θα υπάρξουν πείνες και σεισμοί στον έναν τόπο μετά τον άλλον. Όλα αυτά είναι αρχή βασανιστικών πόνων. Τότε θα σας παραδώσουν σε θλίψη και θα σας σκοτώσουν, και θα είστε αντικείμενα του μίσους όλων των εθνών εξαιτίας του ονόματός μου. Τότε επίσης θα σκανδαλιστούν πολλοί και θα προδώσουν ο ένας τον άλλον και θα μισήσουν ο ένας τον άλλον. Και θα εγερθούν πολλοί ψευδοπροφήτες και θα παροδηγήσουν πολλούς. Και εξαιτίας της αύξησης της ανομίας, η αγάπη των περισσότερων θα ψυχρανθεί. Αλλά εκείνος που θα έχει υπομείνει ως το τέλος, αυτός θα σωθεί. Και αυτά τα καλά νέα της βασιλείας θα κηρυχτούν σε όλη την κατοικημένη γη για μαρτυρία σε όλα τα έθνη. Και τότε θα έρθει το τέλος. Όταν λοιπόν δείτε το αηδιαστικό πράγμα που προκαλεί ερήμωση, όπως υπόθηκε μέσω του Δανιήλ του προφήτη, να στέκεται σε άγιο τόπο, ο αναγνώστης ας ασκεί διάκριση, τότε εκείνοι που είναι στην Ιουδαία ας αρχίσουν να φεύγουν στα βουνά. Αυτός που είναι στην ταράτσα ας μην κατεβεί να πάρει τα αγαθά από το σπίτι του, και αυτός που είναι στον αγρό ας μην επιστρέψει στο σπίτι να πάρει το εξωτερικό του ένδυμα. Αλίμονο στις έγκυες και σε αυτές που θυλάζουν εκείνες τις ημέρες. Να προσεύχεστε να μην συμβεί η φυγή σας στη διάρκεια του χειμώνα, ούτε σε ημέρα Σαββάτου. Διότι τότε θα γίνει μεγάλη θλίψη, τέτοια που δεν έχει συμβεί από την αρχή του κόσμου μέχρι τώρα, ούτε πρόκειται να ξανασυμβεί. Και αν δεν συντομεύονταν εκείνες οι ημέρες, δεν θα σωζόταν καμιά σάρκα. Αλλά για χάρη των εκλεγμένων θα συντομευτούν εκείνες οι ημέρες. Τότε αν κάποιος σας πει, δείτε, εδώ είναι ο Χριστός ή εκεί, μην το πιστέψετε. Διότι θα εγερθούν ψευδόχριστοι και ψευδοπροφήτες και θα δώσουν μεγάλα σημεία και θαυμαστά πράγματα ώστε να παροδηγήσουν, αν είναι δυνατόν, ακόμη και τους εκλεγμένους. Ορίστε, σας έχω προειδοποιήσει. Γι' αυτό, αν σας πούν, δείτε, είναι στην έρημο, μη βγείτε. Δείτε, είναι στα εσωτερικά δωμάτια, μην το πιστέψετε. Διότι όπως η αστραπή βγαίνει από τα ανατολικά μέρη και λάμπει μέχρι τα δυτικά μέρη, έτσι θα είναι η παρουσία του Γιου του ανθρώπου. Όπου είναι το πτώμα, εκεί θα μαζευτούν οι αετοί. Αμέσως μετά τη θλίψη εκείνων των ημερών, ο ήλιος θα σκοτεινιάσει και η σελήνη δεν θα δώσει το φως της, και τα άστρα θα πέσουν από τον ουρανό και οι δυνάμεις των ουρανών θα κλονιστούν. Και τότε θα εμφανιστεί στον ουρανό το σημείο του Γιου του ανθρώπου. Και τότε όλες οι φυλές της γης θα χτυπούν τον εαυτό τους θρηνώντας και θα δουν τον Γιο του ανθρώπου να έρχεται πάνω στα σύννεφα του ουρανού με δύναμη και μεγάλη δόξα. Και θα αποστείλει τους αγγέλους του με μεγάλο σάλπισμα. Και αυτοί θα συγκεντρώσουν τους εκλεγμένους του από τους 4 ανέμους, από τη μια άκρη των ουρανών ως την άλλη άκρη τους. Μάθετε δε από τη σικιά σαν παραβολή το εξής σημείο. Μόλις το νέο κλαδί της γίνει τρυφερό και βγάλει φύλλα, ξέρετε ότι το καλοκαίρι πλησιάζει. Παρόμοια και εσείς, όταν τα δείτε όλα αυτά, να ξέρετε ότι εκείνος πλησιάζει, είναι στην πόρτα. Αληθινά σας λέω ότι αυτή η γενιά δεν πρόκειται να παρέλθει μέχρι να συμβούν όλα αυτά. Ο ουρανός και η γη θα παρέλθουν, αλλά τα λόγια μου δεν πρόκειται να παρέλθουν. Σχετικά με εκείνη την ημέρα και την ώρα κανείς δεν γνωρίζει, ούτε οι άγγελοι των ουρανών, ούτε ο Γιος, παρά μόνο ο Πατέρας. Διότι όπως ήταν οι ημέρες του Νόε, έτσι θα είναι η παρουσία του Γιου του ανθρώπου.
διότι όπως ήταν οι άνθρωποι εκείνες τις ημέρες πριν από τον κατακλυσμό, που έτρωγαν και έπιναν και οι άντρες παντρεύονταν και οι γυναίκες δίνονταν σε γάμο, μέχρι την ημέρα που ο Νόε μπήκε στην Κιβωτό, και δεν έδωσαν προσοχή μέχρι που ήρθε ο κατακλυσμός και τους άρρωσε όλους, έτσι θα είναι η παρουσία του Γιου του ανθρώπου. Τότε δύο θα είναι στον αγρό, ο ένας θα πάρθει και ο άλλος θα εγκαταλειφθεί. Δύο γυναίκες θα αλέθουν στο χειρόμυλο, η μία θα πάρθει και η άλλη θα εγκαταλειφθεί. Γι' αυτό να είστε σε εγρήγορση, επειδή δεν γνωρίζετε ποια ημέρα έρχεται ο Κύριός σας. Αλλά να ξέρετε ένα πράγμα, ότι αν ο οικοδεσπότης γνώριζε στη διάρκεια ποιας φυλακής θα ερχόταν ο κλέφτης, θα έμενε άγρυπνος και δεν θα άφηνε να γίνει διάρρηξη στο σπίτι του. Γι' αυτό να αποδειχτείτε κι εσείς έτοιμοι, επειδή κάποια ώρα που δεν τη θεωρείτε πιθανή έρχεται ο Γιος του ανθρώπου. Ποιος άραγε είναι ο πιστός και φρόνιμος δούλος, τον οποίο ο Κύριος του διόρισε υπεύθυνο στο υπηρετικό προσωπικό του, για να τους δίνει την τροφή τους στον κατάλληλο καιρό? Ευτυχισμένος είναι εκείνος ο δούλος αν ο Κύριος του, όταν έρθει, τον βρει να ενεργεί έτσι. Αληθινά σας λέω, θα τον διορίσει υπεύθυνο σε όλα τα υπάρχοντά του. Αλλά αν πει ο κακός εκείνος δούλος μέσα στην καρδιά του, ο Κύριος μου καθυστερεί, και αρχίσει να χτυπάει τους συνδούλους του και να τρώει και να πίνει με τους αδιόρθωτους μέθησους, ο Κύριος εκείνου του δούλου θα έρθει μια ημέρα που αυτός δεν περιμένει και μια ώρα που αυτός δεν γνωρίζει και θα τον τιμωρήσει με τη μεγαλύτερη αυστηρότητα και θα του ορίσει το μέρος του με τους υποκριτές. Εκεί θα είναι το κλάμα του και το τρίξιμο των δοντιών του. Ευαγγέλιο κατά τον Ιωάννη. Κεφάλαιο 1. Στην αρχή ήταν ο Λόγος, και ο Λόγος ήταν μαζί με τον Θεό, και ο Λόγος ήταν Θεός. Αυτός ήταν στην αρχή μαζί με τον Θεό. Τα πάντα ήρθαν σε ύπαρξη μέσω αυτού, και χωρίς αυτόν δεν ήρθε σε ύπαρξη ούτε ένα πράγμα. Εκείνο που έχει έρθει σε ύπαρξη μέσω αυτού ήταν ζωή. Και η ζωή ήταν το φως των ανθρώπων. Και το φως λάμπει μέσα στο σκοτάδι, και το σκοτάδι δεν έχει υπερισχύσει εναντίον του. Εγέρθηκε ένας άνθρωπος ο οποίος στάλθηκε ως εκπρόσωπος του Θεού. Το όνομά του ήταν Ιωάννης. Αυτός ήρθε για μαρτυρία, προκειμένου να δώσει μαρτυρία σχετικά με το φως, ώστε άνθρωποι κάθε είδους να πιστέψουν μέσω αυτού. Δεν ήταν εκείνος το φως, αλλά προοριζόταν να δώσει μαρτυρία σχετικά με το φως. Το αληθινό φως, που δίνει φως σε κάθε είδους άνθρωπο, επρόκειτο σύντομα να έρθει στον κόσμο. Αυτός ήταν στον κόσμο και ο κόσμος ήρθε σε ύπαρξη μέσω αυτού. Αλλά ο κόσμος δεν τον γνώρισε. Ήρθε στον ίδιο του τον τόπο, αλλά ο ίδιος ο λαός του δεν τον δέχτηκε. Ωστόσο, όσοι τον δέχτηκαν, σε αυτούς έδωσε εξουσία να γίνουν παιδιά του Θεού, επειδή ασκούσαν πίστη στο όνομά του. Και αυτοί γεννήθηκαν όχι από αίμα, ούτε από σαρκικό θέλημα, ούτε από θέλημα άντρα, αλλά από τον Θεό. Ο Λόγος λοιπόν έγινε σάρκα και κατοίκησε ανάμεσά μας. Και πήραμε μια άποψη της δόξας του, δόξα σαν και αυτήν που έχει ένας μονογενής γιος από τον πατέρα του. Και αυτός ήταν πλήρης παραξία καλοσύνης και αλήθειας. Ο Ιωάννης έδωσε μαρτυρία σχετικά με αυτόν. Ναι, φώναξε μάλιστα. Αυτός ήταν που το είπε λέγοντας: «Εκείνος που έρχεται πίσω μου έχει προχωρήσει μπροστά μου, επειδή υπήρχε πριν από εμένα. Διότι όλοι λάβαμε από την πληρότητά του, μάλιστα παραξία καλοσύνη πάνω σε παραξία καλοσύνη. Επειδή ο νόμος δόθηκε μέσω του Μωυσή, η παραξία καλοσύνη και η αλήθεια έγιναν πραγματικότητα μέσω του Ιησού Χριστού. Κανένας άνθρωπος δεν έχει δει ποτέ τον Θεό. Ο μονογενής Θεός που βρίσκεται στον κόλπο του Πατέρα είναι εκείνος που τον έχει εξηγήσει». Και αυτή είναι η μαρτυρία του Ιωάννη όταν οι Ιουδαίοι έστειλαν σε αυτόν ιερείς και λεβίτες από την Ιερουσαλήμ για να τον ρωτήσουν: «Ποιος είσαι εσύ?» Και αυτός ομολόγησε και δεν το αρνήθηκε, αλλά ομολόγησε: «Εγώ δεν είμαι ο Χριστός». Και εκείνοι τον ρώτησαν: «Τότε λοιπόν, ο Ηλίας είσαι?» Και αυτός είπε: «Δεν είμαι». «Ο προφήτης είσαι?» Και αυτός απάντησε: «Όχι». Εκείνοι λοιπόν του είπαν: «Ποιος είσαι,
για να δώσουμε μια απάντηση σε εκείνους που μας έστειλαν. Τι λες για τον εαυτό σου? Αυτός είπε: Είμαι φωνή κάποιου που φωνάζει στην έρημο, κάντε ευθεία την οδό του Ιεχωβά, όπως είπε ο Ισαΐας ο προφήτης. Οι απεσταλμένοι όμως ήταν από τους Φαρισαίους. Γι' αυτό τον ρώτησαν και του είπαν: τότε γιατί βαφτίζεις αν δεν είσαι εσύ ο Χριστός, ούτε ο Ηλίας, ούτε ο προφήτης? Ο Ιωάννης τους απάντησε λέγοντας: εγώ βαφτίζω σε νερό. Ανάμεσά σας στέκεται κάποιος τον οποίο εσείς δεν γνωρίζετε. Αυτός που έρχεται πίσω μου, του οποίου εγώ δεν είμαι άξιος να λύσω το λουρί του σανδαλιού. Αυτά έγιναν στη Βηθανία, στην απέναντι πλευρά του Ιορδάνη, όπου βάφτιζε ο Ιωάννης. Την επόμενη ημέρα είδε τον Ιησού να έρχεται προς αυτόν και είπε: να το αρνί του Θεού, το οποίο αφαιρεί την αμαρτία του κόσμου. Αυτός είναι για τον οποίο είπα: πίσω μου έρχεται ένας άντρας, που έχει προχωρήσει μπροστά μου, επειδή υπήρχε πριν από εμένα. Και εγώ ο ίδιος δεν τον γνώριζα, αλλά ο λόγος για τον οποίο ήρθα βαφτίζοντας σε νερό ήταν για να φανερωθεί αυτός στον Ισραήλ. Επίσης, ο Ιωάννης έδωσε μαρτυρία λέγοντας: είδα το πνεύμα να κατεβαίνει σαν περιστέρι από τον ουρανό και έμεινε πάνω του. Και εγώ ο ίδιος δεν τον γνώριζα, αλλά αυτός που με έστειλε να βαφτίζω σε νερό, εκείνος μου είπε: πάνω σε όποιον δεις να κατεβαίνει και να μένει το πνεύμα, αυτός είναι που βαφτίζει σε Άγιο Πνεύμα. Και εγώ το είδα και έδωσα μαρτυρία ότι αυτός είναι ο Υιός του Θεού. Πάλι την επόμενη ημέρα, ο Ιωάννης στεκόταν με 2 από τους μαθητές του και καθώς είδε τον Ιησού να περπατάει, είπε: να το αρνί του Θεού. Και οι 2 μαθητές τον άκουσαν που μιλούσε και ακολούθησαν τον Ιησού. Τότε ο Ιησούς γύρισε και βλέποντάς τους να ακολουθούν, τους είπε: τι ψάχνετε? Αυτοί του είπαν: Ραβί, το οποίο όταν μεταφράζεται σημαίνει δάσκαλε, πού μένεις? Εκείνος τους είπε: ελάτε και θα δείτε. Πήγαν λοιπόν και είδαν που έμενε και έμειναν μαζί του εκείνη την ημέρα. Ήταν περίπου η 10η ώρα. Ο Ανδρέας, ο αδελφός του Σίμωνα Πέτρου, ήταν ένας από τους 2 που άκουσαν τι είπε ο Ιωάννης και ακολούθησαν τον Ιησού. Αυτός βρήκε πρώτα τον αδελφό του τον Σίμωνα και του είπε: βρήκαμε τον Μεσσία, το οποίο όταν μεταφράζεται σημαίνει Χριστός. Τον οδήγησε στον Ιησού. Όταν ο Ιησούς τον κοίταξε, είπε: εσύ είσαι ο Σίμων, ο γιος του Ιωάννη. Εσύ θα αποκληθείς Κηφάς, που μεταφράζεται Πέτρος. Την επόμενη ημέρα θέλησε να φύγει για τη Γαλιλαία. Βρήκε λοιπόν ο Ιησούς τον Φίλιππο και του είπε: γίνε ακολουθός μου. Ήταν δε ο Φίλιππος από τη Βηθσαϊδά, από την πόλη του Ανδρέα και του Πέτρου. Ο Φίλιππος βρήκε τον Ναθαναήλ και του είπε: βρήκαμε αυτόν για τον οποίο έγραψαν ο Μωυσής τον νόμο και οι προφήτες, τον Ιησού, το γιο του Ιωσήφ από τη Ναζαρέτ. Ο Ναθαναήλ όμως του είπε: μπορεί να βγει κάτι καλό από τη Ναζαρέτ? Ο Φίλιππος του είπε: έλα και δες. Είδε ο Ιησούς τον Ναθαναήλ να έρχεται προς αυτόν και είπε για αυτόν: να κάποιος που είναι πράγματι Ισραηλίτης, στον οποίο δεν υπάρχει δόλος. Ο Ναθαναήλ του είπε: πώς γίνεται να με γνωρίζεις? Ο Ιησούς απάντησε και του είπε: προτού σε φωνάξει ο Φίλιππος, ενώ ήσουν κάτω από τη σικιά, εγώ σε είδα. Ο Ναθαναήλ του απάντησε: Ραβί, εσύ είσαι ο γιος του Θεού, εσύ είσαι βασιλιάς του Ισραήλ. Ο Ιησούς απάντησε και του είπε: επειδή σου είπα ότι σε είδα κάτω από τη σικιά, πιστεύεις? Θα δεις πράγματα μεγαλύτερα από αυτά. Επιπλέον του είπε: αληθινά, αληθινά σας λέω, θα δείτε τον ουρανό ανοιγμένο και τους αγγέλους του Θεού να ανεβαίνουν και να κατεβαίνουν προς τον Γιο του ανθρώπου. Κεφάλαιο 2. Την 3η ημέρα έγινε ένα γαμήλιο συμπόσιο στην Κανά της Γαλιλαίας και ήταν εκεί η μητέρα του Ιησού. Ο Ιησούς και οι μαθητές του προσκλήθηκαν και αυτοί στο γαμήλιο συμπόσιο. Όταν λιγόστεψε το κρασί,
Η μητέρα του Ιησού του είπε: «Δεν έχουν κρασί». Ο Ιησούς όμως της είπε: «Τι σχέση έχω εγώ με εσένα, γυναίκα? Η ώρα μου δεν έχει έρθει ακόμη». Η μητέρα του είπε σε εκείνους που διακονούσαν: «Ό,τι σας λέει, κάντε το». Υπήρχαν λοιπόν 6 πέτρινα πιθάρια για νερό, τα οποία βρίσκονταν εκεί όπως απαιτούσαν οι κανόνες καθαρισμού των Ιουδαίων, που το καθένα χωρούσε 2 ή 3 ποσότητες μέτρου υγρών. Ο Ιησούς είπε σε αυτούς: «Γεμίστε τα πιθάρια με νερό». Και τα γέμισαν μέχρι το χείλος. Και τους είπε: «Τώρα βγάλτε λίγο και πηγαίνετε το στον επικεφαλής του συμποσίου». Και αυτοί το πήγαν. Όταν λοιπόν ο επικεφαλής του συμποσίου γεύτηκε το νερό που είχε μετατραπεί σε κρασί, χωρίς να ξέρει από πού προερχόταν, μολονότι εκείνοι που διακονούσαν και οι οποίοι είχαν βγάλει το νερό ήξεραν, ο επικεφαλής του συμποσίου φώναξε το γαμπρό και του είπε: «Κάθε άνθρωπος βγάζει πρώτα το καλό κρασί και όταν μεθύσουν το κατώτερο. Εσύ φύλαξες το καλό κρασί μέχρι τώρα». Ο Ιησούς το επιτέλεσε αυτό στην Κανά της Γαλιλαίας ως αρχή των σημείων του και φανέρωσε τη δόξα του. Και οι μαθητές του έθεσαν πίστη σε αυτόν. Έπειτα από αυτό, κατέβηκαν στην Καπερναούμ αυτός και η μητέρα του και οι αδελφοί του και οι μαθητές του. Αλλά δεν έμειναν εκεί πολλές ημέρες. Πλησίαζε δε το Πάσχα των Ιουδαίων και ο Ιησούς ανέβηκε στην Ιερουσαλήμ και βρήκε στο ναό αυτούς που πουλούσαν βόδια και πρόβατα και περιστέρια και τους νομισματοπόλες στα καθίσματά τους. Αφού λοιπόν έφτιαξε ένα μαστίγιο από σχοινιά, έδιωξε από το ναό όλους εκείνους με τα πρόβατα και τα βόδια και σκόρπισε τα νομίσματα των αργυραμιβών και αναποδογύρισε τα τραπέζια τους. Και είπε σε εκείνους που πουλούσαν τα περιστέρια: «Πάρτε τα αυτά από εδώ, μην κάνετε τον οίκο του πατέρα μου οίκο εμπορίου». Οι μαθητές του θυμήθηκαν ότι είναι γραμμένο: «Ο ζήλος για τον οίκο σου θα με καταφάει». Απαντώντας λοιπόν οι Ιουδαίοι του είπαν: «Τι σημείο έχεις να μας δείξεις εφόσον κάνεις αυτά τα πράγματα?» Απαντώντας ο Ιησούς τους είπε: «Γκρεμίστε αυτόν τον ναό και σε 3 ημέρες θα τον ανεγείρω». Είπαν λοιπόν οι Ιουδαίοι: «Αυτός ο ναός χτίστηκε σε 46 χρόνια και εσύ θα τον ανεγείρεις σε 3 ημέρες?» Αλλά αυτός μιλούσε για το ναό του σώματός του. Όταν όμως εγέρθηκε από τους νεκρούς, οι μαθητές του θυμήθηκαν ότι το έλεγε αυτό και πίστεψαν τη γραφή και το λόγο τον οποίο είπε ο Ιησούς. Ωστόσο, όταν αυτός ήταν στην Ιερουσαλήμ το Πάσχα, στη διάρκεια της γιορτής, πολλοί έθεσαν πίστη στο όνομά του, βλέποντας τα σημεία του τα οποία εκτελούσε. Αλλά ο ίδιος ο Ιησούς δεν εμπιστευόταν τον εαυτό του σε αυτούς, επειδή τους ήξερε όλους και επειδή δεν είχε ανάγκη από κανένα να δώσει μαρτυρία για τον άνθρωπο, γιατί ο ίδιος ήξερε τι ήταν μέσα στον άνθρωπο. Κεφάλαιο 3. Υπήρχε δε ένας άνθρωπος από τους Φαρισαίους, Νικόδημος ήταν το όνομά του, άρχοντας των Ιουδαίων. Αυτός ήρθε σε εκείνον μέσα στη νύχτα και του είπε: «Ραββί, γνωρίζουμε ότι έχεις έρθει ως δάσκαλος από τον Θεό, διότι κανείς δεν μπορεί να εκτελέσει αυτά τα σημεία που εκτελείς εσύ, αν δεν είναι μαζί του ο Θεός». Απαντώντας ο Ιησούς του είπε: «Αληθινά, αληθινά σου λέω, αν κάποιος δεν αναγεννηθεί, δεν μπορεί να δει τη Βασιλεία του Θεού». Ο Νικόδημος του είπε: «Πώς μπορεί να γεννηθεί ένας άνθρωπος όταν είναι γέρος? Μήπως μπορεί να μπει στην κοιλιά της μητέρας του δεύτερη φορά και να γεννηθεί?» Ο Ιησούς απάντησε: «Αληθινά, αληθινά σου λέω, αν κάποιος δεν γεννηθεί από νερό και πνεύμα, δεν μπορεί να μπει στη Βασιλεία του Θεού. Ό,τι έχει γεννηθεί από τη σάρκα είναι σάρκα, και ό,τι έχει γεννηθεί από το πνεύμα είναι πνεύμα. Μην απορρίσεις επειδή σου είπα, πρέπει να αναγεννηθείτε. Ο άνεμος φυσάει όπου θέλει και ακούς τον ήχο του, αλλά δεν ξέρεις από πού έρχεται και πού πηγαίνει. Έτσι είναι όποιος έχει γεννηθεί από το πνεύμα». Απαντώντας ο Νικόδημος του είπε: «Πώς μπορούν να γίνουν αυτά?» Απαντώντας ο Ιησούς του είπε: «Είσαι δάσκαλος του Ισραήλ και εν τούτοις δεν τα γνωρίζεις αυτά? Αληθινά, αληθινά σου λέω, για ό,τι γνωρίζουμε μιλάμε και για ό,τι είδαμε δίνουμε μαρτυρία. Αλλά εσείς
δεν δέχεστε τη μαρτυρία που δίνουμε. Αν σας είπα επίγεια πράγματα και εν τούτοις δεν πιστεύετε, πώς θα πιστέψετε αν σας πω ουράνια πράγματα? Επιπλέον, κανείς δεν έχει ανεβεί στον ουρανό εκτός από αυτόν που κατέβηκε από τον ουρανό, τον Γιο του ανθρώπου. Και όπως ο Μωυσής ύψωσε το φίδι στην έρημο, έτσι και ο Γιος του ανθρώπου πρέπει να υψωθεί, ώστε όποιος πιστεύει σε αυτόν να έχει αιώνια ζωή. Διότι ο Θεός αγάπησε τον κόσμο τόσο πολύ, ώστε έδωσε τον μονογενή του Γιο, για να μην καταστραφεί όποιος ασκεί πίστη σε αυτόν, αλλά να έχει αιώνια ζωή. Διότι ο Θεός απέστειλε τον Γιο του στον κόσμο, όχι για να κρίνει αυτός τον κόσμο, αλλά για να σωθεί ο κόσμος μέσω αυτού. Εκείνος που ασκεί πίστη σε αυτόν δεν θα κριθεί. Εκείνος που δεν ασκεί πίστη έχει ήδη κριθεί, επειδή δεν έχει ασκήσει πίστη στο όνομα του μονογενούς Γιου του Θεού. Και αυτή είναι η βάση για κρίση. Ότι το φως έχει έρθει στον κόσμο, αλλά οι άνθρωποι αγάπησαν το σκοτάδι μάλλον παρά το φως, γιατί τα έργα τους ήταν πονηρά. Διότι εκείνος που πράττει απέσια πράγματα μισεί το φως και δεν έρχεται στο φως, για να μην ελεγχθούν τα έργα του. Εκείνος όμως που κάνει ό,τι είναι αληθινό, έρχεται στο φως, για να φανερωθούν τα έργα του, ότι έχουν εκτελεστεί σε αρμονία με τον Θεό. Έπειτα από αυτά, ο Ιησούς και οι μαθητές του πήγαν στην περιοχή της Ιουδαίας και αυτός έμεινε λίγο καιρό εκεί μαζί τους και βάφτιζε. Αλλά και ο Ιωάννης επίσης βάφτιζε στην Ενών κοντά στο Σαλίμ, επειδή υπήρχε μεγάλη ποσότητα νερού εκεί και οι άνθρωποι έρχονταν και βαφτίζονταν. Διότι ο Ιωάννης δεν είχε ρηχτεί ακόμη στη φυλακή. Έγινε λοιπόν λογομαχία από μέρους των μαθητών του Ιωάννη με έναν Ιουδαίο σχετικά με τον καθαρισμό. Και ήρθαν στον Ιωάννη και του είπαν: «Ραβί, ο άνθρωπος που ήταν μαζί σου στην απέναντι πλευρά του Ιορδάνη, για τον οποίο έχεις δώσει μαρτυρία, δες, αυτός βαφτίζει και όλοι πηγαίνουν σε αυτόν». Απαντώντας ο Ιωάννης είπε: «Ο άνθρωπος δεν μπορεί να λάβει τίποτα απολύτως, αν δεν του έχει δοθεί από τον ουρανό. Εσείς οι ίδιοι δίνετε μαρτυρία για εμένα ότι είπα: εγώ δεν είμαι ο Χριστός, αλλά έχω αποσταλεί μπροστά από εκείνον. Αυτός που έχει την ύφη είναι ο γαμπρός. Ωστόσο, ο φίλος του γαμπρού, όταν στέκεται και τον ακούει, έχει μεγάλη χαρά λόγω της φωνής του γαμπρού. Αυτή λοιπόν η χαρά η δική μου έχει γίνει πλήρης. Εκείνος πρέπει να αυξάνει, ενώ εγώ πρέπει να ελαττώνομαι. Αυτός που έρχεται από πάνω είναι υπεράνω όλων των άλλων. Αυτός που είναι από τη γη είναι από τη γη και μιλάει για πράγματα της γης. Αυτός που έρχεται από τον ουρανό είναι υπεράνω όλων των άλλων. Αυτό που είδε και άκουσε, γι' αυτό δίνει μαρτυρία, αλλά κανείς δεν αποδέχεται τη μαρτυρία του. Αυτός που έχει αποδεχτεί τη μαρτυρία του, έχει βάλει σε αυτήν τη σφραγίδα του, ότι ο Θεός είναι αληθινός. Διότι αυτός τον οποίο απέστειλε ο Θεός, λέει τα λόγια του Θεού. Γιατί εκείνος δεν δίνει το πνεύμα με μέτρο. Ο πατέρας αγαπάει τον Γιο και έχει δώσει τα πάντα στο χέρι του. Αυτός που ασκεί πίστη στον Γιο έχει αιώνια ζωή. Αυτός που παρακούει τον Γιο δεν θα δει ζωή, αλλά η οργή του Θεού μένει πάνω του. Κεφάλαιο 15. Εγώ είμαι το αληθινό κλίμα και ο πατέρας μου είναι ο καλλιεργητής. Κάθε κλαδί σε εμένα που δεν κάνει καρπό το αφαιρεί και το καθένα που κάνει καρπό το καθαρίζει για να κάνει περισσότερο καρπό. Εσείς είστε ήδη καθαροί χάρη στο λόγο που σας έχω πει. Παραμείνετε σε ενότητα με εμένα και εγώ σε ενότητα με εσάς. Όπως το κλαδί δεν μπορεί να κάνει καρπό από μόνο του αν δεν παραμείνει στο κλίμα, έτσι ούτε εσείς μπορείτε αν δεν παραμένετε σε ενότητα με εμένα. Εγώ είμαι το κλίμα, εσείς είστε τα κλαδιά. Αυτός που παραμένει σε ενότητα με εμένα και εγώ σε ενότητα με αυτόν, αυτός κάνει πολύ καρπό, επειδή χωρίς εμένα δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα απολύτως. Αν κάποιος δεν παραμένει σε ενότητα με εμένα, ρίχνεται έξω σαν κλαδί και ξεραίνεται. Και αυτά τα κλαδιά τα μαζεύουν και τα πετούν στη φωτιά και καίγονται. Αν παραμείνετε σε ενότητα με εμένα και τα λόγια μου παραμείνουν σε εσάς, ζητήστε οτιδήποτε θέλετε και θα γίνει για εσάς. Με αυτό δοξάζεται ο πατέρας μου, με το να κάνετε πολύ καρπό
και να αποδεικνύεστε μαθητές μου. Όπως με αγάπησε ο Πατέρας και εγώ σας αγάπησα, να παραμείνετε στην αγάπη μου. Αν τηρήσετε τις εντολές μου, θα παραμείνετε στην αγάπη μου όπως εγώ έχω τηρήσει τις εντολές του Πατέρα και παραμένω στην αγάπη του. Αυτά σας τα έχω πει για να είναι η χαρά μου μέσα σας και η χαρά σας να γίνει πλήρης. Αυτή είναι η εντολή μου, να αγαπάτε ο ένας τον άλλον όπως εγώ σας έχω αγαπήσει. Κανείς δεν έχει αγάπη μεγαλύτερη από αυτήν, από το να παραδώσει την ψυχή του για χάρη των φίλων του. Εσείς είστε φίλοι μου, αν εκτελείτε τις εντολές που σας δίνω. Δεν σας αποκαλώ πια δούλους, επειδή ο δούλος δεν γνωρίζει τι κάνει ο Κύριός του. Αλλά σας αποκάλεσα φίλους, επειδή όλα όσα έχω ακούσει από τον Πατέρα μου, σας τα έχω γνωστοποιήσει. Δεν εκλέξατε εσείς εμένα, αλλά εγώ εξέλεξα εσάς. Και σας διόρισα για να προχωρείτε και να κάνετε καρπό και να παραμένει ο καρπός σας, ώστε ό,τι και αν ζητήσετε από τον Πατέρα στο όνομά μου, να σας το δώσει. Αυτές τις εντολές σας τις δίνω για να αγαπάτε ο ένας τον άλλον. Αν ο κόσμος σας μισεί, ξέρετε ότι μίσησε εμένα πριν από εσάς. Αν ήσασταν μέρος του κόσμου, ο κόσμος θα έτρεφε συμπάθεια για αυτό που είναι δικό του. Επειδή λοιπόν δεν είστε μέρος του κόσμου, αλλά εγώ σας έχω εκλέξει και ξεχωρίσει από τον κόσμο, γι' αυτό σας μισεί ο κόσμος. Να θυμάστε το λόγο που σας είπα. Ο δούλος δεν είναι μεγαλύτερος από τον Κύριό του. Αν επέφεραν διωγμό σε εμένα, και σε εσάς θα επιφέρουν διωγμό. Αν τήρησαν το λόγο μου, και το δικό σας θα τηρήσουν. Αλλά όλα αυτά θα τα κάνουν εναντίον σας λόγω του ονόματός μου, επειδή δεν γνωρίζουν αυτόν που με έστειλε. Αν δεν είχα έρθει και δεν τους είχα μιλήσει, δεν θα είχαν αμαρτία. Τώρα όμως δεν έχουν δικαιολογία για την αμαρτία τους. Αυτός που μισεί εμένα, μισεί και τον Πατέρα μου. Αν δεν είχα κάνει ανάμεσά τους τα έργα που κανένας άλλος δεν έκανε, δεν θα είχαν αμαρτία. Τώρα όμως και είδαν και μίσησαν εμένα, καθώς και τον Πατέρα μου. Αλλά αυτό είναι για να εκπληρωθεί ο λόγος που είναι γραμμένος στον νόμο τους. Με μίσησαν χωρίς αιτία. Όταν έρθει ο βοηθός τον οποίο θα σας στείλω από τον Πατέρα, το πνεύμα της αλήθειας, το οποίο προέρχεται από τον Πατέρα, εκείνος θα δώσει μαρτυρία για εμένα. Και εσείς κατόπιν θα δώσετε μαρτυρία επειδή είστε μαζί μου από τότε που άρχισα.